ενημέρωση είναι γενική έλευση. Υπήρξε μια ενημέρωση, προφορικά βέβαια ενημερωθήκαμε ότι μέσα στα μέσα της επόμενης εβδομάδας θα υπογράψουμε, θα κληθούμε μάλλον σε αυτόκλητες συνελεύσεις για την έγκριση των ισολογισμών του 12 και του 13 και από εκεί και μετά εντός 15 ημέρων θα κληθούμε και για να ξεκινήσει ο ισολογισμός σε έναρξη της εκαθάρισης. Με προοπτική αυτό να τελειώσει στο προδιαγεγραμμένο χρονικό σημείο που έχει θέσει ο κ. Πιλαδάκης μέχρι τέλος Μαρτίου. Λύνουν τα προβλήματα όσον αφορά αυτό το θέμα. Τα προβλήματα λύνονται εφόσον υπάρχει συνέπεια λόγων και έργων. Όπως είπα και στη συνέλευση, το ρολόι για τις διαδικασίες μετράει αντίστροφα. Δεν έχουμε την πολυτέλεια του χρόνου. Την είχαμε ίσως το Σεπτέμβρη, τον Οκτώβρη. Τώρα όσο λιγοστεύει ο χρόνος δεν έχουμε την πολυτέλεια και του χρόνου και των ελιγμών που απαιτούν αυτές οι καταστάσεις. Φοβάστε ότι μπορεί να υπάρξει κάποιο εμπόδιο? Κοιτάξτε, φοβούμαι ότι ενδεχομένως θα υπάρξει εμπόδιο όσον αφορά το κομμάτι της αδειοδότησης. Από εκεί και πέρα είπατε χαρακτηριστικά ότι υπάρχουν παγίδες. Υπάρχουν παγίδες, υπάρχει, αν θελήσουμε να εφαρμόσουμε πιστά τις διαδικασίες αδειοδοτήσεων, ενδεχομένως να υπάρξει πρόβλημα στην αυριανή ΠΑΕ. Και όχι τόσο για τη Football League, όσο αν επιτύχει αγωνιστικά την Super League, την ένοδο της Super League, και σκεφτείτε να μην μπορεί να αδειοδοτηθεί. Λοιπόν, επειδή δεν θέλουμε να πιάσουμε το άκρο, δηλαδή να πούμε ότι ξέρετε ότι υπάρχουν ομάδες Super League που σήμερα ενδεχομένως να μην πληρούν καν ούτε τα μισά κριτήρια. Δεν έχουν φορολογική ενημέρωση. Αλλά παράλληλα να αντιμετωπίζουμε και το οξύμορο, αυτοί που να ανεβούν στην κατηγορία θα πρέπει να έχουν τα κριτήρια εις διπλούν. Σωστό. Για να ανεβούν. Λοιπόν, επειδή ζούμε λοιπόν σε ένα τέτοιο χώρο στο οποίο τα κριτήρια είναι κάτι σχετικό, είναι, ας μου επιτραπεί η έκφραση, είναι σαν την τράπουλα του Καραγκιόζη, κάποιος έχει τα φύλλα και τα μοιράζει. Λοιπόν, εγώ δεν θέλω να φτάσει η ομάδα να εξαρτάται από αποφάσεις τρίτων. Και φαντάζομαι και κανένας φιλάθλος της ΑΕΛ δεν μπορεί να αφήσει στην καλή θέληση οποιοδήποτε διοικεί να διοικεί με σημαδεμένα φύλλα. Και αυτό είναι κάτι που το έχει δείξει η ΑΕΛ, κύριε Μπαλατσούκα, και το καλοκαίρι, όπου προτάθηκαν διάφορα
πράγματα απίστευτα για τον κόσμο, αγορές αφημί, διάφορα, και είπε όχι, βροντερό όχι, που θα πρέπει να το επισημαίνουμε σε κάθε αφορμή, έτσι. Ήμασταν, μιλάω και σαν φίλαθλος πρώτα απ' όλα και μετά ως παράγοντας του ερασιτέχνη, ήμασταν πάντοτε αντίθετοι σε οποιαδήποτε αλλίωση της ιστορίας και του μέλλοντος, αν θέλετε, της ΑΕΛ. Και της φιλοσοφίας. Και Διότι αυτή τη στιγμή, κύριε Παλατσούκα, στη Β' Εθνική και στο δεύτερο όμιλο, οι ομάδες που πρωταγωνιστούν, η Κέρκυρα έχει συγχωνευτεί με την Κασιόπη, έχει πάρει άλλο αφημί. Ο Ηρακλής έφτασε στο σημείο αυτή η ομάδα που έχει γράψει ιστορία στον χώρο του ελληνικού ποδοσφαίρου να συγχωνευτεί με τους Πόντιους Κατερίνης, και ο Αιγυμνιακός αγόρασε την Ακαδημία Πλαταμόνα. Να τα επισημαίνουμε αυτά. Εντάξει, είναι ένα σύνηθες φαινόμενο. Ομάδες να αλλάζουν αφημί, να διαγράφουν χρέη, να εξασφαλίζουν ανόδους μέσω τέτοιων διαδικασιών. Μπορώ να πω μόνο ότι σίγουρα ευθύνη πρωτίστως έχουν αυτοί που επιτρέπουν να γίνονται αυτά τα πράγματα και όχι ο κόσμος. Για μένα προσωπικά, αν μπορούσα κάπου να επέμβω στην αυριανή ΑΕΛ, έτσι, θα ήθελα να μην πάει η ΑΕΛ σαν πρόβατο ανάμεσα σε μια γέλη λύκων. Έτσι, ξέρουμε τι θα αντιμετωπίσει με την άνοδο της επαγγελματικές κατηγορίες. Το έχουμε ζήσει όταν κατερχόμασταν στις επαγγελματικές κατηγορίες. Ξέρουμε ότι και η πορεία προς τα πάνω θα έχει τις ίδιες και περισσότερες δυσκολίες. Πιστεύω ότι σήμερα η ΑΕΛ περνάει μια νέα φιλοσοφία. Περνάει τη φιλοσοφία ότι μπορεί να συνυπάρξει και το συναίσθημα του ερασιτέχνη και ο επαγγελματισμός του χρηματοδότη. Και πιστεύω να συνεχίσει και μετά. Γιατί νομίζω ότι προς όφελος της όποιας ΠΑΕ, είπαμε, θα είναι να έχει, ας το πούμε, τη βοήθεια του ερασιτέχνη και τη συμβουλευτική του πάντα παρουσία. Εξασφαλίζεται από τον εγκαταστατικό αυτό. Κοιτάξτε, το καταστατικό της ΠΑΕ είναι ένα καταστατικό που αφορά μπορεί να αλλάξει ανά πάσα ώρα και στιγμή. Δεν είναι τα χαρτιά αυτά που κάνουν τη διαφορά. Είναι οι προθέσεις.
καθάριση πρέπει να είναι ο άγρυπνος φρουρός πάντα και να έχει την πρόσβαση να επεμβαίνει, σας είπα, συμβουλευτικά, όχι αποφασιστικά, και να βάζει τα θέματα, να δίνει το στίγμα του, ενδεχομένως όταν πάει να γίνει κάτι λάθος, να αποτρέπει αν πάει να γίνει κάτι λάθος. Νομίζω ότι αυτή η σχέση, αν χτιστεί σαν σχέση εμπιστοσύνης, πρώτα απ' όλα, θα βγουν ωφελημένοι οι άπαντες. Και πάνω απ' όλα η ΑΕΛ. Για να κλείσουμε λίγο με το θέμα των ανακοινώσεων και της επιστολής μάλλον προς τη Γενική Συνέλευση του κ. Πλεξίδη και στη συνέχεια της γραπτής δήλωσης την οποία ανήρθε στην ιστοσελίδα, αναφέρει στην τελευταία ο κύριος Πλεξίδας ότι αν μπορεί προφανώς ο ερασιτέχνης να διασφαλίσει ότι η εκαθάριση θα ολοκληρωθεί εγκαίρως και η ομάδα δεν θα έχει πρόβλημα αδειοδότησης, αν μπορούν δηλαδή να αναφέρει χαρακτηριστικά να μου εγγυηθούν ότι δεν θα πάνε στράφη τα χρήματα που βάζω και η ομάδα θα μπορεί να διεκδικήσει κανονικά την άνοδο Super League του χρόνου, τότε είναι διατεθειμένος να περιμένει ακόμη και μέχρι τον Αύγουστο για να πάρει το χρήσμα για την ΠΑΕ. Από τα λεγόμενά σας δεν ξέρω κατά πόσο προκύπτουν αυτές οι εγγυήσεις. Όχι, δεν μπορούμε να έχουμε στα χέρια μας αυτή τη στιγμή εγγυήσεις ώστε να τις παραδώσουμε, διότι το θέμα της εκαθάρισης δεν περνάει από τα χέρια του ερασιτέχνη. Δεν μπορώ να εγγυηθώ προς τον κύριο Πλεξίδα κάτι για το οποίο δεν είμαι υπεύθυνο. Αναφέρει όμως ότι στο εξής όλοι είναι συνυπεύθυνοι για το τι θα συμβεί. Εντάξει, ο κύριος Πλεξίδας όταν ήλθε και προσέφερε τη χρηματοδότηση την οποία προσέφερε, ανέλαβε και ένα σχετικό ρίσκο. Το είχε παραδεχτεί και ο ίδιος. Το παραδέχεται και ο ίδιος. Είναι λογικό ο άνθρωπος να προβληματίζεται από τις εξελίξεις και από την καθυστέρηση και να ανησυχεί σε περίπτωση που όλα δεν γίνουν όπως ας πούμε προγραμματίζαμε. Στο πλαίσιο της εκαθάρισης. Πιστεύω ότι βήμα-βήμα θα τη βρούμε την άκρη σε αυτά. Μάλιστα, δεν ξέρω αγαπητοί συνάδελφοι αν έχετε Νομίζω ότι ο κύριος Μπαλατσούκας μας έδωσε μια εικόνα και της φιλοσοφίας που επικρατεί στην ερασιτεχνική και του τρόπου που σκέφτεται για την επόμενη μέρα της ΕΛ, και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι τελευταίο για να κλείσουμε, κύριε Μπαλατσούκα, αν πιστεύετε ότι στους φαρμακομένους πλέον καιρούς που ζούμε στην κοινωνία μας, βλέπουμε ότι έχουν αδειάσει τα γήπεδα. Σε αυτό δεν φταίει μόνο η κρίση, φταίει και η αναξιοπιστία που υπάρχει, η τεράστια,
Τι βλέπετε? Ενέργεια σίγουρα υπάρχει. Όπως είπατε και εσείς, οι καιροί είναι χαλεποί οικονομικά. Δεν είμαι από αυτούς που θα μηδενίσω την προσφορά των Λαρισαίων προς Θεού. Ο καθένας ό,τι μπορεί να το προσφέρει, το προσφέρει. Και αγώγιστα μάλιστα. Προς το παρόν θέλω να πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα αφυπνιστεί ο Λαρισαίος με την κλασική του όρο έννοια, δηλαδή να έρθει στο γήπεδο, να αγκαλιάσει την προσπάθεια. Θέλουμε να βάλουμε βάσεις για το αύριο. Είτε, και αυτό δεν έχει να κάνει σχέση με την χρηματοδότηση του κ. Πληξιτέλη, μιλάμε ακόμα και αν ήμασταν μόνοι μας, δεν υπήρχε κανείς. Δύσκολη καιρή όμως, κανείς δεν μας περιορίζει στα όνειρα. Σαφέστατα. Και να μην ξεχνάμε, κύριε Μπαλατζούκα, κλείνοντας, ότι η ΕΑΛ έφτασε στην κορυφή του ελληνικού ποδοσφαίρου, πανάξια, βασιζόμενη στις δυνάμεις της, έτσι, στην πόλη της Λάρισσας. Νομίζω ότι έχουν εκλείψει οι καιροί της πολυτέλειας του να αγοράζεις σοριδών παίκτες και να κατασπαταλάς χρήματα που πλέον σήμερα κερδίζεις πια με τον υδρότα σου και όχι από κάποιες διαδικασίες αδιαφανείς. Κλείσανε πλέον οι πόρτες του μαύρου χρήματος. Πλέον ό,τι λεφτά εξοδεύονται είναι λεφτά που αποκτώνται με κόπο και υδρότα. Και αυτά πρέπει να τα σεβόμαστε όπως και να έχει. Σας ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία σας, Να είστε καλά. την εκπομπή και για τα όσα μας είπατε.